Μη συγκρίνεις τον εαυτό σου με κανέναν, γιατί δεν ξεκινήσατε από το ίδιο σημείο, ούτε ζήσατε τα ίδια πράγματα και δεν κουβαλάτε το ίδιο βάρος. Αυτό το λάθος το έκανα κάποτε κι εγώ. Κοίταζα γύρω μου και νόμιζα πως πάντα έμενα πίσω και έλεγα στον εαυτό μου, μήπως δεν κάνω αρκετά, μήπως κάπου φταίω. Και όσο το σκεφτόμουν, τόσο πίεζα τον εαυτό μου παραπάνω, χωρίς να ξέρω καν προς τα που έπρεπε να πάω, μέχρι που κατάλαβα κάτι απλό. Κανείς δεν τρέχει την ίδια διαδρομή. Δεν έχουμε όλοι τα ίδια ξεκινήματα, ούτε δώσαμε τις ίδιες μάχες. Γι' αυτό κράτα το δικό σου ρυθμό. Μην πιέζεσαι να τρέξεις επειδή τρέχουν οι άλλοι. Αυτό που είναι για σένα θα σε βρει τη στιγμή που θα είσαι έτοιμος.